Πάντα στο μπάσκετ επιστρέφουμε στις επικείμενες εκλογές της Ένωσης Καλαθοσφαιρικών Σωματείων Θεσσαλονίκης στις 14 Απριλίου, υπενθυμίζω. Χθες είδαμε την παρουσίαση του προγράμματος της Καλαθοσφαιρικής Ενότητας Θεσσαλονίκης υπό τον νυν πρόεδρο Σάβα Λόρτο. Σήμερα παρουσιάστηκε στα μέσα ενημέρωσης, άρα και σε εσάς, η καλαθοσφαιρική ανανέωση υπό τον Νίκο Ζεϊμπέκη, ο οποίος χαρακτήρισε μπασκετικό το ψηφοδέλτιό του με τη συμμετοχή μεταξύ άλλων του Χάρη Παπαγεωργίου και του Χρήστου Κουντουράκη. Η καλαθοσφαιρική ανανέωση θα διεκδικήσει την ηγεσία της Ένωσης Καλαθοσφαιρικών Σωματείων Θεσσαλονίκης στις εκλογές της 14 Απριλίου. Σε συνέντευξη τύπου, τα μέλη της παράταξης παρουσίασαν τις θέσεις τους. Σκοπός μας είναι να κάνουμε προσπάθεια και φυσικά θα κάνουμε λάθη. Και θα κάνουμε και παραλήψεις. Αλλά θα αγωνιστούμε και θα προσπαθούμε. Όλα αυτά θα γίνουν μέσα από μια διαδικασία αγώνα. Όχι σαν τη σημερινή που είναι αδράνεια και στασιμότητα. Και θέλουμε να παρατάξουμε κάτι καινούριο και κάτι φρέσκο. Πιστεύουμε ότι η πόλη έχει υγιείς μονάδες που θέλουν να βοηθήσουν. Η Θεσσαλονίκη είναι πάντα πρωτοπόρος στο μπάσκετμπολ και όχι φτωχός συγγενής όπως έχει φτάσει. Να αλλάξουμε το όχι δεν γίνεται, να φτιάξουμε νέους παίχτες, ηγέτες, παράγοντες, διαιτητές, φιλάθλους, υποστηρικτές και φίλους του μπάσκετ. Στο ψηφοδέλτιο που χαρακτηρίστηκε μπασκετικό συμμετέχουν μεταξύ άλλων ο Χάρης Παπαγεωργίου και ο Χρήστος Κουντουράκης. Πάμε σιγά σιγά πάλι στην αρχή και δεν μπορούμε να βάζουμε ένα τίτλο «Α, στη Θεσσαλονίκη είναι όλα καλά, εκεί πέρα δουλεύουν μόνοι τους». Τίποτα δεν δουλεύει μόνο του. Θέλει δουλειά και πάλι δουλειά, γιατί από εδώ είχαμε δει όλοι εμείς απίστευτα πράγματα στο μπάσκετ, να σταματάνε η αγορά να είναι κλειστή κτλ. Στο ίδιο πρέπει να συνεχίσουμε. Και αυτή είναι η γνώμη μου. Πάντα υπέρ του παίκτη, που οι παίκτες γενικότερα μένουν παράγοντες, γίνονται χίλιες άλλες δουλειές και περισσότερο ποιοτική δουλειά και περισσότερο μπάσκετ στην πόλη της Θεσσαλονίκης με πιο ανταγωνιστικά παιχνίδια και διαφάνεια. Την αισιοδοξία του για την τελική έκβαση της προσπάθειας εξέφρασε ο Παύλος Γρηγοριάδης. Σύνολο 23 άτομα. Είμαστε καθαρά μπασκετικοί, όπως είπα και πριν. Και ευελπιστούμε να είμαστε οι νικητές των εκλογών στις 14 Απρίλη. Ο Αλέκος Κατσιάνης είναι υποψήφιος με την καλαθοσφαιρική ανανέωση, αν και συνεργάστηκε σε 2 θητείες με την τωρινή διοίκηση της ΕΚΑΣΤ. Εμείς είμαστε με τον μπάσκετ. Δεν είμαστε αντίπαλοι με κανέναν. Είμαστε με αυτούς που αγαπάνε τον μπάσκετ. Η αντίδρασή μου ήταν αυτή. Ότι πρέπει να αποφασίζουμε, τα είπε και ο Νίκος, εμείς. Όχι άλλοι.